Στην παραλία του Μενιδίου, οι θεατρόφιλοι είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν την παράσταση του Διπεθέα Αγρινίου «Μιλώ σε σένα, πατρίδα», σε σκηνοθεσία της Κάτια Ζαρκάδα και της Γιούλης Μαρούση. Η παράσταση ήταν ένα θεατρικό οδηπορικό που χρονικά κάλυπτε την περίοδο της Μικρασιατικής καταστροφής, βασισμένο σε αφηγήσεις γυναικών. Οι ιστορίες τους συναρμολογούσαν την εποχή του 1922, ζωντανεύοντας ατομικές και συλλογικές μνήμες που φώτιζαν διαφορετικά όχι μόνο το παρελθόν, αλλά και τα σύγχρονα πάθη. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στους συντελεστές του έργου και στους ηθοποιούς που η ερμηνεία τους ξύπνησε πολλές μνήμες από τις αλυσμόνητες πατρίδες και από το ξεριζωμό των Ελλήνων της Μικράς Ασίας και από τις πατρογονικές τους εστίες. Η κάτω Παναγιά βρισκόταν λοιπόν στην πιο δυτική άκρη της Ερυθρέας, απέναντι στη Χίο. Και ήταν μια όμορφη κομμόπολη, πολύ όμορφη. Εκείνο όμως που την έκανα σύγκριτη σε ομορφιά ήταν οι παραθαλάσσιες τοποθεσίες της. Καταγάλανες θάλασσες, φως και πρασινάδες. Μία από αυτές, ίσως η πιο όμορφη, ήταν το Σαντζάκι. Λιλάδια πολύχρωμα στράφτανε κάτω από τα κατακάθαρα νερά και στην ακτή μια ψηλή σαν ζάχαρη άμμος ανηφόριζε. Πιο πάνω η άμμος γινότανε μαυρόχωμα και τάφωνα νερά που είχε η περιοχή κάνανε καρπερή τη γη. Πολυτραγουδισμένο το Σαντζάκι, πολυτραγουδισμένα τα νερά του. Στα φύλλα από τα λύραντα, νερό από το Σαντζάκι. Θυμάμαι παιδί σχεδόν τότε, λαχανιασμένο από το κυνήγημα του σκατζόχυρα μέσα στην άμμο έτρεχα. Άρπαζα το κουβά με ένα μέτρο σκηνή, τον έριχνα ανάποδα στο πηγάδι και τον τραβούσα γεμάτο νερό κρούσταλο. Τον άφηνα στα χείλια του πηγαδιού μέσα στις λεβάντες. Βούταγα τα μούτρα μου μέσα ως τα αυτιά και ρουφούσα. Άντε εκείνη τη στιγμή να μου έλεγε κανείς πως υπάρχουν καταστάσεις που μπορεί να βρεθεί ο άνθρωπος να αλλάξει το νερό με τη ζωή του. Θα το πίστευα. Πώς θα το πιστέψω. Κι όμως έζησα και τέτοιες ώρες. Σαν έσπασε το μέτωπο, τα δυο αδέρφια που είχαν καταταχθεί στο στρατό μπήκαν στο σπίτι και ξεφώνησαν. Τι καθόμαστε. Απόξω είναι οι Τούρκοι. Ο πατέρας μου κάθε τόσο έλεγε ποιος θα με πειράξει εμένα. Πιανού έκανα κακό. Δεν είναι αυγή να σηκωθώ. Δεν είναι αυγή. Δεν είναι αυγή να σηκωθώ. Ευγαίλε μου και λαμίλε μου. Ευγαίλε μου και λαμίλε μου. Οι Τούρκοι συρνόντουσαν κρυφά ως εμάς και έκαναν επίθεση στα κορίτσια. Εκείνη την ώρα ήθελες να ήσουν 100 χρονών. Πόσες από εμάς δεν μασκαρεύονταν και δεν τίνονταν γριές για να μην τις πλησιάζουν. Το ένα το βαστούσα στην αγκαλιά μου, το άλλο ο μπαμπάς του. Πήραμε το δρόμο και πήγαμε.
πιέζει και σφάζαν και σκότωναν. Τη νύχτα οι τσέτες έκαναν επίθεση. Να αρπάξουν, να σφάξουν, να ετοιμάσουν. Βοήθεια, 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 φώναζε ο κόσμος. Σταματούσαν για λίγο. Ύστερα έκαναν πάλι επίθεση και πάλι τα ίδια. Τη νύχτα θέλαμε να πάμε προς νερού μας. Πήγαμε λίγο πιο έξω. Βρεθήκαμε σε μια χαβούζα. Φρίκι! Γύρω-γύρω στα χείλη της χαβούζας σπαρταρούσαν κορμιά και μέσα η χαβούζα ήταν γεμάτη κεφάλια. Έπαιρναν όποιον έπιαναν, τον πήγαιναν στην άκρια της χαβούζας, έκοβαν το κεφάλι του και άφηναν τα κορμιά να σπαρταράνε γύρω-γύρω. Ήτανε φοβερό! Όσοι το είδαν τρελάθηκαν. Γέμισα από τρελούς στο τρελοκομείο σαν ήρθαμε εκεί σε αυτό το μέρος. Χάσαμε τον πατέρα μου! Έχε για Παναγιά τα μιλήσαμε όνειρο ήτανε. Αξίζει να σημειωθεί ότι η εκδήλωση περιλαμβανόταν στις καλοκαιρινές εκδηλώσεις του Δήμου Αμφιλοχίας. Οι συντελεστές της παράστασης ήταν στο εικαστικό περιβάλλον Ίνα Καραγιώργου, στα κουστούμια η Αλεξάνδρα Καψάλα, στο φωτισμό ο Δημήτρης Παπαδάκης, στην κινησιολογία η Λιτό Γέρνα, βοηθό σκηνοθέτη Δώε Τριανταφύλου, φωτογραφίες ο κύριος Σπύρος Γιολβάσης. Έπαιξαν η Γιούλη Μαρούση, η Μαρία Ορφανού, η Μαρία Αντίνου και η Δέσποινα Μαρίνα Σαμαρά.